Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Σήμερα δεν είχα σκοπό, δεν είχα και κέφι, έτσι, να ανεβάσω βίντεο, αλλά από την άλλη μεριά δεν άντεξα. Ειλικρινά σας μιλάω. Δεν άντεξα. Δεν άντεξα, όσο και να μην το πιστεύετε, δεν άντεξα καθόλου. Καθόλου μιλάμε, καθόλου. Φωτιές, καταστροφές. Χάνονται ολόκληρες εκτάσεις, χιλιάδες τρέματα από δάση. Θεωρούμε ότι το δάσος δεν είναι ζωή. Θεωρούμε ότι το δάσος, εκτός από το σπίτι μας και την αυλή μας, δηλαδή τα τείχη μας, το κυπάκι μας, το κεραμιδάκι μας, μέσα στο οποίο ζούμε, είναι πολυτιμότερο από ένα δάσος. Κλαίμε για το σπίτι μας. Για τα σπίτια μας κλαίμε. Και περιμένουμε, ανυπομονούμε, πότε θα πάρουμε το επίδομα, πώς. Τα περισσότερα είναι ασφαλισμένα. Αυτά που είναι βίλες, να τις πω, κοντά σε δασικές περιοχές, είναι όλα ασφαλισμένα. Έτσι, γιατί πληρώνουν και λιγότερο ένφια, αν το συνδυάσεις όλο αυτό. Μέσα στα δάση όμως υπάρχει ζωή, για την οποία δεν είδα κανείς να κλαίει. Υπάρχουν ελάφια, ζαρκάδια, αλεπούδες, λύκοι, σκίουροι, πουλιά, χελώνες, λαγί, κουνέλια, δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο. Και δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο μπορώ να προσθέσω σε αυτά. Και δεν βλέπω να κλαίει κανένας. Το δάσος είναι ζωή. Τα δέντρα είναι ζωή, προσφέρουν ζωή. Δεν είναι δυνατόν να καίγεται κάθε καλοκαίρι ολόκληρη λεκάνη της Μεσογείου. Και το έχουμε συνηθίσει. Λέμε θα έρθει το καλοκαίρι, θα έχουμε και φωτιές. Πώς λέμε θα μαυρίσουμε, που το έχουμε δεδομένο, έτσι. Λέμε θα έχουμε και καμιά φωτιά, θα έχουμε και φωτιές. Να προστατευτούμε, να κάνουμε αντιπυρηνικές ζώνες, να ασφαλίσουμε τα σπίτια μας για πυρκαγιές, να ασφαλίσουμε, ξέρω εγώ, ό,τι έχει μέσα το σπίτι. Κουζινικά, έπιπλα, ό,τι θέλεις και βάλε και κάτι μπάρμπα παραπάνω, βάλε και κάτι παραπάνω μπάρμπα σε μένα, βάλε και κάτι παραπάνω μπαρμπούλι μου σε μένα. Έτσι. Και τι γίνεται μετά? Τα λεφτά τα παίρνουν, ξαναπάνε εκεί στα ίδια, θα μεγαλώσουν και την έκταση, γιατί άμα είναι ο περιβάλλοντος χώρος καμένος, να μην πάρουμε και λίγο παραπάνω. Να μεγαλώσουμε και κάτι της. Λέει θα αναδασωθούν. Τι θα αναδασωθούν ρε, αφού κάθε χρόνο καίγονται. Και δεν είναι μόνο οι ανεμογεννήτριες και όλα αυτά, καίγονται επί σκοπού. Καίγεται όλη η λεκάνη της Μεσογείου πρώτον. Ποιες είναι οι επιπτώσεις? Λιγότερο οξυγόνο, πιο βρώμικος ο αέρας, δεν φιλτράρεται ο αέρας στην ατμόσφαιρα από ρήπους, από τις κινήσεις και τις ενέργειες των ανθρώπων και από βιομηχανίες, δεν φιλτράρει τίποτα. Πού? Το χειμώνα πλημμύρες, κατεβαίνει το νερό με ορμή και παρασέρνει φθαρτά υλικά και χώμα. Απογυμνώνεται το βουνό από το χώμα. Πού θα βρεθεί το νερό να εμποτίσει το χώμα? Πού είναι οι ρίζες των δέντρων οι ζωντανές να μπορέσουν να απορροφήσουν το νερό? Πώς θα ανανεωθούν οι πηγές οι εσωτερικές? Και τα ποτάμια. Από πού τα ποτάμια θα γεμίσουν ξανά με νερό? Τι γίνεται? Κλιματική, λέει, αλλαγή. Κλιματική αλλαγή. Και δημιουργούνε εσκεμμένα κλιματική αλλαγή. Εσκεμμένα. Μπορεί να μου πει κάποιος, έχω μια απορία, πώς γίνεται
να ανάβει φωτιά μέσα στο δάσος σε μία απόκρημη πλαγιά που δεν έχει δρόμους, που δεν έχει να πάει ένα αυτοκίνητο ας πούμε εύκολα κτλ. Και ακριβώς αφού ξεκινήσει η πυρόσβεση της πρώτης εστίας, ξαφνικά να ανεβαίνουν σε άλλες βουνοπλαγιές γύρω από την πρωταρχική εστία, να ανεβαίνουν σπίθες και να υπάρχουν άλλες εστίες. Πώς γίνεται αυτό, πώς δικαιολογείται αυτό? Είναι εμπρισμοί, τα περισσότερα ναι, είναι εμπρισμοί, δεν είναι μόνο από καλώδια ας πούμε παλιά της ΔΕΗ, που λόγω της θερμοκρασίας και τα λοιπά ζεσταίνονται, κάνουν εφαρμένα, είναι αυτά. Είναι, πώς να το πω, είναι σκεμμένα. Λέω τώρα, υπάρχει περίπτωση ας πούμε να πέφτει κανένα λέιζερ από ψηλά, στοχευμένα εκεί. Και πάντα ο εμπρισμός είναι αυταπόδεικτος, γιατί πάντα τι γίνεται, η φωτιά ανάβει όταν ανεβαίνει η θερμοκρασία και έχουμε και τα μελτέμια και έχουμε και αέρα. Πάντα αυτό γίνεται, πάντα. Πώς δικαιολογούνται αυτά? Και δεν μου λέτε εσείς, κουκυρέι, σας έλειθε μήνυμα από το 112, τα μαζέψατε και φύγατε, εκεί είπατε στάχτηκε Μπούρμπερι. Το σκυλί που είναι δεμένο, γιατί δεν το πήρατε μάνα μου? Και το αφήσατε να καεί ζωντανό, τι θα σας φύλαγε εκεί πέρα δηλαδή που το έχετε δεμένο? Τη φωτιά, θα τη γάβγιζε και θα φεύγε? Γιατί ρε είσαστε σκατάνθρωποι ρε? Γιατί? Μπορεί όλα αυτά τελικά να μας αξίζουν σαν ανθρωπότητα. Πλήρη σύψη. Αφήνουν τα σκυλιά δεμένα και σηκώνονται και φεύγουν οι βλάχοι. Να μου χαθείτε. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Καθίστε και σκεφτείτε. Μήπως καμία ακτίνα από κανένα δορυφόρο πέφτει έτσι, μπουρλότο? Πρέπει να το αλλάξουμε, έτσι, πρέπει να αλλάξουμε το κλίμα. Γιατί πρέπει να αλλάξουμε το κλίμα? Γιατί πρέπει να κάψουμε όλα τα δάση? Τι μας προσφέρει το δάσος? Μας προσφέρει ζωή, έτσι, με το να το κάψουμε σας προσφέρουν θάνατο και αρρώστιες. Θάνατο και αρρώστιες. Αυτό θέλουν, το κάνουν μπροστά στα μάτια σας, δεν το κάνουν καθόλου κρυφά, δεν το κάνουν καθόλου κάτω από τη μύτη σας και δεν μιλάει κανείς. Φωτιά στα μπατζάκια μας.